Στον επόμενο γύρο θα βάλεις reinforcement. Αν έχεις τις περιοχές αυτές. Ένα μένα. Όχι, 3 μένα. Είναι αγαπημένο δηλαδή αν έχει πολλούς τώρα να χτυπήσεις με 3. Ναι, αν θέλεις να κρεμάσεις λιγότερο, θα κρεμάσεις λιγότερο, αλλά έχεις περισσότερες πιθανότητες. Έλα ρε! Χάσαμε. Καλά. Πάει τον Ουναρβούτ. Είναι που δουλεύουν όλοι μαζί. Εγώ είμαι αυτό που δεν σου το Δεν είναι μεγάλη κάτσε, έχεις πάρει 3. Έχεις πάρει τις 3 χώρες. Έχεις πάρει 2. Θέλει μια επίθεση ακόμα. Πού θα την κάνει το θέμα. Αυτό είναι η βάση, έτσι. Αυτό είναι η βάση. Να μείνουμε με 8 πλέον. Όλοι με ακούνε. Κι εγώ αμήνεσαι. Καλύτερα εδώ. Δεν πρόκειται να φτάσουμε στην κρίση. Θέλω να ξαναπατήσουμε. 3 με 4. Δεν είχαμε χρόνο να σκοτώσουμε, είχαμε να τρομοκρατήσουμε. Θέλαμε να σκοτώσουμε καλά τον ένα και ο άλλος τον μόνος. Αυτό θέλαμε να κάνουμε. Με 3 εξάπλευρα. Με 3... Γιατί το έκανες αυτό. Μόνο μένα. Από εκείνη την περιοχή μόνο μένα. Ένα-ένα. Ένα με 2. 6. Ναι. Αν είναι Ένα με ένα. Ωραία όπως συνεχίζει. Με στην κύλα των κοντών. Για να τον τρομοκρατήσουμε θα μιλήσει, αλλά δεν μίλησε. Τώρα δεν μπορώ να συζητήσω. Όχι. Από εκεί όχι. Μπορείς από εδώ. Ναι. Και έχει λίγο στρατό. Θα κλείσω. Με 3 έτσι. 3 εναντίον 2, ναι. Δύο, 4-3. δεν υπάρχει άλλο που μας Ένα με ένα. Ξέρουν πληροφορίες για μας. Παιδιά, μισό λεπτό. Ένα με. Με 3 εγώ. Ξέρετε το συγκεκριμένο εδώ πέρα ο Σκετιάρης. 2-3. Σπάς το στρατό σου. Να δούμε το παράδειγμα που μας οδηγεί. Εδώ πέρα δεν σε νοιάζει πώς το βάζω. Δεν μπορείς να μετακινήσεις. Μπορώ να θέλω όσο θέλω. Αλλά δεν δεν είναι έτσι. Αυτός τι κάνει. Αυτός αμήνεται με 8 πλευρό. Λοιπόν, παίρνεις τον αυγό και τώρα μπορώ να πάρω στρατό. Αν τελείωσες το γύρο σου κάνεις μετακίνηση. Μπορεί να πούμε. Όσο θέλεις. Σπάσουμε μαζί σε μια περιοχή. Δεν μπορεί να τους σπάσει. Όχι, λέω να πάει όλο μαζί σε μια Μπορεί να πάρει ένα μεγάλο Μία περιοχή. Σε μία περιοχή. Σε μία. Δηλαδή εκεί Αν καλύτερα να βάλεις εκεί, γιατί έχεις το διπλωμάτι. Ωραία. Ο πέμπτος. Ο πέμπτος, παίζει και ο πέμπτος τελικά. Τελικά ναι. επιτέλους παίζει ο Πήρετε μια παρτούζα τόση ώρα. Payback time. Πόσες περιοχές σου έχουν μείνει? 1, 2, 3, 4. Πέντε με το φεγγάρι. Άνε 5 με το φεγγάρι. Είσαι εδώ. 3 reinforcements. Θα στείλεις όπου θέλεις. Παίζει και το φεγγάρι. Α, έχεις μία, δύο. Ο πρώτος που έχει πάει στο φεγγάρι. 13 περιοχές έχεις. Πας 13. 13 και στο επόμενο γύρο θα παίρνεις 4 reinforcements. 10 κινήσεις έκανες οι 9,5 στους κατώλες ακαθόδες. Από τώρα που αν πιστεύετε ότι μπορούμε να πάρουμε πληροφορίες από τους υπόλοιπους, είναι αληθείο εκεί πέρα. Πάμε
να τους βρούμε και να τους κάνουμε. Είναι λίγο καθαρισμένο το κεφάλι. Μπορούμε να το καθαρίσουμε. Λοιπόν, ένα τέτοιο και δύο μαύρα. Α, 3 gold παίρνω επίσης. Ναι, παίρνεις 3 gold. Παίρνω μία κάρτα commander για land commander. Για land. Μια καρτούλα. Δες την άμα θες να την παίξεις τώρα. Μπορεί να την παίξεις τώρα. Φυσικά, πριν ξεκινήσει η εκθέση. Αυτή την κρατάς για τα τέλη. Οπότε στο τελευταίο γύρο θα ζει ο land commander. Γιατί δεν το δίνεις στο κόλ. Και έτσι πήρα μια κάρτα. Α, ναι, συγγνώμη. Και, οκ, λοιπόν. Σένα, μένα. Let the dice decide. Εγώ πόσα παίρνω? 2. Αμέ. Φίλτατε, καλή Μας κάτσε πιο, δεν πάμε παρά. όχι, έχω πάνω. Ωραία. Τρία, δύο, ένα. Του ξεπολάω τις φωνές. 6 τώρα, 2 εκτός. Εσύ έχω θύμα να παίξουμε Doom. Και έχει στείλει με τις κάρτες. Και είναι global το βασικό. 4, 6 εκτός. Και το τεσσάρι ένα και ένα χάμε. παιχνίδι μπορεί να κάνει επίπεδο. Ένα και ένα. Ενώ Όχι, να φύγει από το τώρα αλλά οι κάρτες τώρα είναι global. Έφυγε το ένα, αλλά Εντάξει, ωραία. Πάνε, παίρνεις. και να μετακινήσουμε. Αν έπαιξες με 8 πλευρό, μετακινήσεις και το commander. Μα δεν μπορεί να συνεχίσω. Αυτές οι κινήσεις που κάνεις. Τώρα κάνω Εδώ. Ωραία. Πάλι με ένα. γιατί εσύ εδώ πέρα δεν έχεις χάπα. Μπορεί να στέλνεις το Ήρθεσαι από την την άκρη, ναι. Ωραία. 2 με 1. Εντάξει, με 5 γύρους είναι δύσκολο να κάνεις global domination. Δεν μπορείς να αν το παίξεις με 5 γύρους δεν μπορείς να κάνεις. Με ένα παίζεις. Μόνο εκεί πέρα. Μόνο προς τα 2 αν πάρεις τη θάλασσα Είχα πάλι το δεν δικό μου, το γιατί έχεις. έχεις δεν το τεσσάρι. Δεν μπορείς να βρεις εδώ. Πάει. Γιατί αυτό είναι Εγώ την τρέλα βρε μαλάκα, προσπαθώ να το πω τι βρήκε. Θέλω να το κάνω, πώς το κάνω. Ωραία. Με το επόμενο γύρο με 3 gold παίρνεις τον Naval Commander, σου δίνει το δικαίωμα να μπορείς να παίξεις στη θάλασσα. Και από εκεί και μετά, τώρα εγώ θα βάλω κάποια θέση από εδώ. Όχι, άκουσε, μην με βαρέσει και θα φύγω. Θα φύγω. Δεν πιστεύω ρε. Όχι, αλήθεια, Δεν πιστεύω με τροφή αλλιά. θα φύγω, μην με βαρέσεις. Θα φύγω, αλήθεια. Το γράφει κάμερα. Μην βαρέσεις, θα φύγω. Εγώ βαράω τον commander του εκεί πέρα. Λοιπόν, και Θα φύγω, με 2 αμυνόμενα εσύ, με 3 επιτιθέμενα εσύ. 3 φρετάκια, ναι. Με 2 τέτοια. Ναι, Ναι. Ήταν λάθος. Μιχάλη, λυπάμαι, σε έσβησε. Πάει και ο commander. Παρόλο που έχεις δυνατό στρατό, ακόμα δεν μου είσαι κίνδυνος σε μένα. Υπάρχουν άλλα σχέδια. Είναι μακριά. Δεν είναι ακόμα μακριά, αλλά κάποια στιγμή Ωραία, θα γίνει και κίνδυνος εγώ- άμα εξαπλωθώ κι εγώ. Εγώ Πάμε προχωράω εξαπλωθείς. από εδώ πέρα. Ελπίζω να πάρω το πρώτο γύρο στο επόμενο. Τώρα εδώ πέρα μπορώ να προχωρήσω μία εδώ και μία εδώ, ας Όχι, πούμε. μία περίεργη επίθεση. Το σωστό είναι να επιτεθείς εδώ για να μπορέσεις τον επόμενο γύρο να κάνεις αυτό. Τώρα δεν μπορώ να πάω σε δύο περιοχές. Όχι, από μία περιοχή επιτίθεσαι. Οκ. Παντού το ίδιο, δεν ισχύει. Ωραία, ωραία. Άρα προχωράω εδώ πέρα και έχω δύο περιοχές εδώ. Ωραία. Και... Μέτρα και τις περιοχές σου. Ναι, μετακινώ από εδώ πέρα. Α, τελειώνω ο γύρος. Τελειώνει το γύρο. Ένα από εδώ πέρα, ένα εδώ πέρα. Λοιπόν, τελείωσε και ο πέμπτος. Ε, 9 περιοχές. Μπαίνουμε στον τρίτο γύρο. Λοιπόν, Αλλά τώρα ποντάρω. Ρε μαλάκα, τι δεν καταλαβαίνω. ποντάρουμε. Δεν μπορώ να σε βρίσκω εκεί πέρα, θα σε βοηθήσω μετά. Χρονιά τρίτη, γύρος τρίτος. Ποντάρουμε για τις θέσεις σειράς. Go, go, Power Rangers. Τι ζω εγώ. Διαλέγεις πρώτος που θα παίξεις. Τι θες να παίξω πρώτος. Παίζεις πρώτος. Μέσα από ένα κέρμα. Δύο γύρια. Ρίχνετε ζάρι για το τι θα παίξετε. Το γκολ που παίρνεις εγώ. Εγώ δεν είχα το γκολ.
Δεν έβαλε. Έβαλε τον γκολ. Δεν είχε τίποτα. Δεν έβαλε. Ναι, έβαλε απλά Το πήρε τον γκολ. Ναι, ξύλωσε πριν. Τώρα παίρνουμε 3, έτσι. Όταν παίρνουμε. Ρίχνουμε ζάρι για το ποιο θα παίξει. Όλοι ρίχνουμε Εσύ ξεκινάς με 4. Άρα μόνο εμείς οι δύο ρίχνουμε σαν. Έχεις φτάσει 13 περιοχές. Εσύ δεν έβαλες γκολ, τρεις πλέον. Έβαλες γκολ. Όχι. Άρα δεν ρίχνεις σαν τώρα. Εγώ έριξα τώρα. Για τη δεύτερη θέση. 3, 2, 1. Άρα είμαι τρίτος. Τι θέσεις θέλετε? Τι θες. Λογικά δεύτερη. Δεύτερη, τρίτη και παίζουμε για την τέταρτη και την πέμπτη. Τώρα, προκειμένου να πάω εδώ πέρα, πρέπει να βάλω ένα reinforcement εδώ. Και να πάρω και τις δύο. Κύριε Αγορίνα, απ' τη μία περιοχή θα επιτεθείς εδώ, απ' την άλλη περιοχή θα επιτεθείς Ωραία, εδώ. αυτό, τέλεια. Έτσι θα γίνει. Πέμπτος εγώ.